Έχω έναν εγκέφαλο μη ε731 της Bosch από α156. Ο εγκέφαλος αυτός είναι εδώ πέρα στον πάγκο. Μας βγάζει περίπου 27, θα μειωθούν, θα το κάνει σε λιγότερο σε 3 με 5 λεπτά την εγγραφή. Ο εγκέφαλος είναι εδώ πέρα στον πάγκο για την εγγραφή του. Θα καταργήσουμε το immobilizer γιατί το αυτοκίνητο είχε θέμα με τη μονάδα του immobilizer και δεν το άφηνε να πάρει μπρος. Κάναμε τις κατάλληλες τροποποίησεις στο Winoless και checksum φυσικά, και τώρα γράφουμε το αρχείο εδώ πέρα με κατάρριση immobilizer και θα πάμε μετά να το επαληθεύσουμε στο πρόγραμμα το MultiEQ-Scan, να συνδεθούμε, στο οποίο πριν μας έγραφε ότι δεν επιτρέπεται not allowed, δεν επιτρέπεται να πάρει μπρος το αυτοκίνητο, και το που θα συνδεθούμε στον πάγκο τον εγκέφαλο στα live τα δεδομένα τις κατάλληλες θα αλλάξει στο να επιτρέπεται να παίρνει μπρος. Ένα από τα πολλά προγράμματα να γράψουν αυτόν τον εγκέφαλο είναι και το CAS. Την πρώτη φορά χρησιμοποιούσα άλλα μηχανήματα, όποιο και να γίνει είναι το ίδιο πράγμα, απλά αυτή τη φορά έτυχε να χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα. Είναι ο εγκέφαλος 731, υπάρχει και 7-3 ή τα 4, στο οποίο είναι φάνηση ίδια, αλλά έχει παρεμφερές πινάω το εγκέφαλος, εκεί πέρα θέλει προσοχή, αλλά όπως βλέπουμε εδώ πέρα χρησιμοποιείται το ίδιο πρωτόκολλο, μη ε731 και μη ε7 ή τα 4 είναι το ίδιο πρωτόκολλο για να διαβάσει και να τον γράψει τον εγκέφαλο. Αυτός είναι παλιάς τεχνολογίας εγκέφαλος, δεν είναι ιδιαίτερα ενεργοφόρος, και 12 βολτάσι που έχουμε του φτάνουν, είναι αρκετά για να γίνει. Έχουμε συναντήσει, αυτό είναι από α156 του 2004. Έχω συναντήσει κάποια στιγμή το 2005 σε facelifting 147 εγκέφαλο 1600 που να βγάζει αντί 120-105 άλογα και τον χαρακτηρίζαν ως έκο, δηλαδή μείωσαν την κατανάλωση καυσίμου, μείωσαν την κατανάλωση καυσίμου και μείωσαν την τελική ταχύτητα και την επιτάχυνση με τις επιδόσεις του για να πετύχουν χαμηλότερους ρήπους και καλύτερη κατανάλωση. Σε αυτό πήγε να βάλει μπρος κάτι, είναι εκεί πέρα ένα θέμα, έκαναν κάποιες εργασίες και πήγε να ανοίξει διακόπτη και δεν αναβόζουν καθόλου το λαμπάκι του immobilizer. Τώρα θα δούμε αν επιχειρήσουμε εμείς με απενεργοποίηση immobilizer να λειτουργήσει ο εγκέφαλος και να ξεκλειδώσει, ή αλλιώς να χρειαστεί να αλλάξει και εγκέφαλο αν έχουν κάνει βραχυκύκλωμα κάποιο εσωτερικά, δυστυχώς. Κοντεύει σε λίγο να λειτουργήσει η διαδικασία και θα πάμε να συνδεθούμε και στο MultiEQ-Scan να το κάνουμε επαλήθευση. Εντάξει, έχουν συμβεί περιπτώσεις τις οποίες έχει μπαίνει στη διάγνωση, αλλά ο εγκέφαλος έχουν καταστραφεί μέσα ή έχουν βραχυκλώσει τα τσιπάκια του, οπότε είναι και αυτό είναι ενδεχόμενο ότι ναι μεν έχουμε διάγνωση, αλλά κάποια εξαρτήματά του μέσα να έχουν χαλάσει και οπότε ίσως να χρειαστεί την κατάσταση. Ωραία, θα μας βγάλει τώρα ότι ολοκληρώθηκε η διαδικασία επιτυχώς. Προχωράμε το εμείς στο επόμενο βήμα, έτσι εδώ πέρα, και μας βγάζει ότι έγινε επιτυχώς η διαδικασία, οπότε πρέπει να το κάνουμε μια δοκιμή με το πρόγραμμα MultiEQ-Scan ότι επαλήθευσε ότι έχει ξεκλειδωθεί.
Πάμε τώρα εδώ πέρα να συνδεθούμε με το πρόγραμμα. Εδώ πέρα μας βγάζει τους κωδικούς, errors, βλέπω ήδη εξαφανίσει και μάλλον και η βλάβη που αφορά για immobilizer στις βλάβες. Και πάμε εδώ πέρα, έχει αρκετά χιλιόμετρα ο κινητήρας, 480.000 χιλιόμετρα ο εγκέφαλος. Πάμε εδώ πέρα να το επαληθέσουμε, universal code, engine startup, allowed, οπότε επιτρέπεται να πάρει μπρος το αυτοκίνητο και να κινήσει. Οπότε πάμε να το κουμπώσουμε στο αυτοκίνητο και να δούμε αν όντως είναι καλός ο εγκέφαλος και δεν έχει κάποιο άλλο εξάρτημα μέσα και επιτρέπει να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Είχαν κάνει ένα βραχικύκλωμα αυτής με τον αισθητήρα θερμοκρασίας και γι' αυτό μου είπα ότι δεν έπαιρνε μπρος. Καλά εδώ πέρα έτσι και να συνδεθώ να δω δεν θα πάρω έτσι κι αλλιώς μέτρηση από αισθητήρα θερμοκρασίας. Δηλαδή εδώ πέρα ωραία, πάμε να το δούμε στο αυτοκίνητο από κοντά τότε.